Ιτά! Το απόψινό βίντεο θα έχει θέμα για την 20η αγωνιστική. Μια αγωνιστική που έγιναν και πάλι πάρα πολλά παρατράγουδα. Έτσι γίνεται σίγουρα μια αγωνιστική να μην γίνουν παρατράγουδα, ρε κουμπάρε, μα για όνομα του Θεού κάθε φορά. Δηλαδή εκατάντησε αηδία, πραγματικά είναι τραγικό. Είναι πραγματικά τραγικό. Θα ξεκινήσουμε με... Ήσουν και πολλά πέναρτι στην αγωνιστική και πάρα πολλές κότσινες στην αγωνιστική. Θα ξεκινήσουμε με το πρώτο μας παιχνίδι. Δόξα Αγία Νάπα. Η Δόξα κατά τη γνώμη μου έπιασε και πέναρτι φάντασμα και κέρδισε 2-0 την καημένη την Αγία Νάπα που πάει προς ολοταχώς προς τη δεύτερη κατηγορία. Είστε επανειδήν Αγία Νάπα να τους και μου. Anyway, να συνεχίσουμε με το δεύτερο μας παιχνίδι, σε ένα παιχνίδι που παίζαν πραγματικά κανονικά και με τον νόμο Ταύλιντζικα στο Παραλίμνησιόν, το κοκκινοχώρι Village Παραλίμνη, μαζί με τον Άρη Μεσό, ελαφρά ταξιαρχείο. Οκ. Το λοιπόν, ο Αντώνης ο Ρέμος, ο Ράνος, ο Ρένος, ήταν πολλά όσοι τον Καλαμαρά που φέρει Μαρίς τώρα, δεν ξέρω, εσκόραρε, 1-0. Μετά, ο ίδιος παίχτης, καθάρισε τον παίχτη του Παραλιμνίου, κοκκίνη κάρτα κυρίες και κύριοι, και το Παραλίμνη μένει με 10. Το Παραλίμνη λαλοπέ και ο Άρης μένει από γρήγορα με 10 ποδοσφαιριστές. Το λοιπόν, έπιεσε το Παραλίμνη και όπως είναι λογικό, κατάφερε να ισοφαρίσει έναν ένα. Μετά ο Άρης έτσι ξαφνικά πιάνει πέναρτι το τρίτον ως τώρα, που είχε ακόμα σχολεί το Βασίλειο, πέναρτι που να φαντζιμούιες. Πιάνει πέναρτι ο Άρης και κάνει το 2-1. Μετά πιέσε το Παραλίμνη, έκαμε το 2-2, το τάβλικε μετά 2-2, έπιασε μόνο βαθμό και σκιο, εγκαλώς τους, πάμε παρακάτω. Πάμε στο παιχνίδι του Εθνικού με την Πάβο. Ο Εθνικός είναι να κανονίσει μια πατέντα με τον Ερμήν και με την Δόξα και να μείνουν κατηγορία. Και να ξέρουν οι Πάφος που νοφάει. Αλλά η Πάφος χωρίς τον Αλαμπή πίσω είναι σαν την άμυνα της Μπαρτσελώνα ρε κουμπάρε. Εμπάρρωσε η Παφάρα και με γκολ του μάτσο κατάφερε να πιάει τον πούντον της. Παίζει με εμάς τον Κυριακή, είναι τα ξέρω ρε παιδιά. Τέταρτον γκέιμ, Ομόνια Ερμής. Η Ομόνια με σίγια Ζορκαναδέρη μέτρια νέος κακή εμφάνιση της ομάδας του Μιλόγεβιτ πάλι καλά που καταφέραμε να κερδίσουμε. Και πια πέναρτη Ομόνια και έρκεψαν όλοι οι μουρμουρούν πάλι, δηλαδή πότε πιάνει η Ομόνια πέναρτη, έτσι να σας έχουμε. Ρωτώ, έτσι να σας έχουμε πότε πιάνει πέναρτη Ομόνια. Μα δηλαδή καταντήσετε αηδίασιον, αηδία. Οπότε πιάνει πέναρτη Ομόνια, έτσι να σας έχουμε. Κανεί ολάν, κανεί ρε κουμπάρε. Ευκαιρνε άλλος προχτές στην τηλεόραση, σε μιαν εκπομπή και λαλεί, και είναι τα πέναρτη του Πατιπαγκά και μπλα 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 και μπλα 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 μπουρδες. Δηλαδή έρχεται του μαγκοτουλίσω και λέει μου πας στο microwave, τα ευλεημένα. Understand? Δηλαδή ευκαιρνούν και λόγω κάτι μαλακές, να μας πελάτε εδώ ρε. Ή εν το παιχνίδι να ξέρετε, για όνομα του Θεού ρε, μα κάτι πράγματα που ελάλε. Κάνουν το τέτοια φανερό δεν είναι αντίον της Ομονίας σου λύση ώρα. Μα να ντρέπονται ρε, αντρόποι ρε. Τέλος πάντων, πάλι καλά που έχουμε και ο Σέρεταν και σκόρα ρε. Πάμε στο πέτο μας παιχνίδι, όπου για ακόμη μια αγωνιστική έφαγε κότσινη. Πρέπει να συνηθίζει η ΑΕΚΠΑ τώρα και να πάει ότι να τρώει κότσινες, για να κοντέψει μια άλλη ομάδα που κάτω και να ξαπιάει το πράσινο if you know what I mean. Είναι το Christian δεν κατάλαβε του τσίπεν τους το. Θα κάνω προπονήσεις της ομάδας μου για να συνειδητοποιήσει και να αρκεύει να καταλαβαίνει πώς να παίζει με 10 παίκτες μες στο γήπεδο. Όχι ο προπονητής κατάλαβε τους σιόρ. Αλλά η ΑΕΚ επίεσε παραπάνω τη Σαλαμίνο, η οποία δεν κατάφερε στον ντέρπι να εκμεταλλευτεί την αριθμητική της περιοχή. Η ΑΕΚ επίεσε παραπάνω, όμως ήρθε 0-0 το παιχνίδι. Και η ΑΕΚ παρέμεινε πρώτη. Αλλά ως πόσο να είναι πρώτη, ως πόσο, αφού είναι αυτή η ώρα που να καταφέρει η άλλη ομάδα που είναι κάτω να τους περάσει. Και να ξαπιέει το πρωτάθλημα επειδή όλοι τούτο θέλουν να ξαναδοκούν του. Άλλες της ομάδας του πρωτάθλημα πάλι, καταλάβετε. Πάμε στο έκτο μας παιχνίδι, η άλλη ομάδα είναι του ΑΠΟΕΛ. Επειδή έστειλε μεσό να παίξει κόντρα στην ΑΕΛ που τα τελευταία 4 χρόνια ως πέρσι. Διεκδίκαν και ένα πράγμα. Φέτος όμως είναι να διεκδικήσει βασικά διεκδικά από 3 το μεγαλύτερο. Και ναι. Ρε μα αξιάσα καν παιχνίδι πίσω. Δεν ξέρω. Με κοφτιάτε. Το λοιπόν, διεκδικά από τα 3 το μεγαλύτερο η ΑΕΛ φέτος και σιγά σιγά επιστρέφει στην παλιά πραγματικότητα. Όνειρο ήταν που διεκδικούσαν κάθε χρόνο και έναν τίτλο. Το ΑΠΟΕΛ πήγαινε πάνω. Νούνο Μωράης σκόραρε, δίκαια διαμαρτυρία του ΑΠΟΕΛ που δεν το έδωγε πέναρτι, που σε μια φάση που δεν κατάλαβε κανένας να μου γίνει εκεί. Κανένας. Κάπου πρόσθετος και πέναρτι, ο δεδείς άλλο όπως σκέφτεται καμιά γυναίκα που σπουδεύει στην παραλία το καλοκαίρι
Και που πρέπει να κλείσει για να πάει και εγώ πετρία την άλλη εβδομάδα και ήταν αλλού ο νους του. Και λέει έκανα στο πέναρτι. Ο κύριος Πετεβίνος έφτιανε και λένε ότι έμασε έκανε το πέναρτι και ότι άλλες ομάδες ευνοούνται και πιου σιόρ ευνοούνται τα χατσότι σε άλλα παιχνίδια διούνται πέναρτι τα είχαν εμάς που υπονοούσε κάνει η κλάμα ρε. Το έκανα και εμάς ένα πέναρτι που ήταν τον τη φορά να μας βγάλετε με η μούτη ρε. Μια φορά δεν μπορώ να μέσα στο πέναρτι σας, δεν μπορώ μια φορά να παθείτε τίποτε αφού δεν έχετε το πέναρτάκι μέσα το βάλει να αποκλέστε. Πάμε και στο τελευταίο μας παιχνίδι που κατά τη γνώμη μου ήταν και το πιο ωραίο. Λοιπόν, εδώ είχαν άλλα και πέναρτι τα οποία δεν ήταν. Και χάσαμε το κουπόνι, έπαιξα το γη και χάσαμε στο 95 ρε. Καταλαβαίνετε μόνο μου χάσα κουπόνι στο 95, θα και ο τλογούλα πέσει από την πέναρτι σήμερα. Πέλεπα δεν κανένα σήμερα. Είναι 197 ευρώ που χάσα. Λοιπόν, ο Απόλλωνας ξεκίνησε καλά το παιχνίδι του. Κατάφερε να προηγηθεί με πέναρτι του Άλεξ Ντα Σίλβα. Μετά έρθεν και το αυτόν γκολ του Χόλκερσον και όλα μιλή γάλα για το Απόλλων τρίλος. Μετά ο Χόλκερσον διόρθωσε τον λάθος και σκοράρει. Μείωσε γρήγορα η όρθωση. Και λέω και εγώ να επέταξε το κουμπόνι γιατί η όρθωση πάντα με 10 παίχτες καταφέρνει δέρνει ρε κουμπάρε. Κάμε το πολλές φορές. Οκ. Επίεσε η ανορθωσάρα και στο 76-77 πιο γλυόρα, σε 73, κάπου ζαμί, ο Λάιφης με μια βολή ήταν σκόραρε, κάμνε το 2-2, πανηγυρίζει όπως το σύλλο χαζίρα, σπάσει ούλα και έρχεται η φάση του πέναρτι. Κερδίζει τον Τλοβού, κάμνει το Πελέ, σκοράρει 3 διανόρθωση, παραμένει δεύτερη και ο Απόλλωνας πιάνει πατρέτο μυαλύτερο. Bye bye, see you next week.